Πάμε Μύκονο. Φαίνομαι για αρχάρια μήπως. Θα χάσουμε το σοου, τρέξε. Όχι. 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 Κομπλάρω. Και είμαι νούμερο 1 στη γειτονιά. Νιώθω πολύ μοντέλο, πώς θα το πω. Κάτσε, όντως ρωτάς σοβαρές ερωτήσεις στον κόσμο έτσι. Με το φέρνει μία, με το μαζί είναι. Μας κλειδώσανε. Γεια σας παιδιά, είμαι η Next Door Barbie και σήμερα θα έρθετε μαζί μου στο Athens Fashion Week, όπου θα είμαστε backstage, θα δούμε τα μοντέλα, το σχεδιαστή, το fitting, τον πανικό γενικά που επικρατεί σε ένα backstage εννοείται. Θα δούμε τα κομμάτια τα οποία ξεχώρισαν από τη συλλογή και θα δούμε και τις απόψεις και τα σχόλια των θεατών του show, όπου θα μας μιλήσουν γι' αυτό, πώς ένιωσαν, πώς βαθμολογούν την επίδειξη και τι τους άρεσε περισσότερο. Γι' αυτό ελάτε μαζί μου να ζήσουμε μαζί παρέα αυτή την εμπειρία. Είμαστε backstage στο fashion show του Μάριου Τόγκου και Κάθη Χέιντες και η κατάσταση είναι πολύ χαοτική, αλλά το αποτέλεσμα θα δικαιώσει, θα το δείτε σε λίγο. Δείξτε εδώ στα παιδιά την κατάσταση. Κάνω ένα outfit check, φοράω φόρεμα φενίλια, τσάντα Steven Madden και Swarovski κολλιέ, αχτυλίδι Swarovski. Κάνει! Πώς πάει? Καλά εσύ? Hello! Πώς νιώθεις που είσαι εδώ? Είναι τέλεια. Πάρα πολύ ενθουσιασμένη. Ναι. Μ' αρέσουν τα πάντα και τα ρούχα έκανα κιόλα. Δείξε μας λίγο το outfit. Κάνε μας ένα outfit check, παρακαλώ. Εδώ είναι ο σχεδιαστής ο οποίος φτιάχνει τις τελικές λεπτομέρειες και δίνει το final touch. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα μοντέλο του σχεδιαστή Μάριο Τόγκου. Που είσαι ο? Είμαι ο Γιώργος. Ωραία. Και πώς νιώθεις για τη σημερινή βραδιά? Νιώθω υπέροχα και ανυπομονώ να περπατήσω. Λατρεύω τα ρούχα του Μάριου Τόγκου. Τα υποστηρίζω κιόλας. Νομίζω. Έτσι, γιατί φαίνεται πρέπει να το φοράς το ρούχο, όχι να σε φοράει. Έτσι το να δεικνύεις σωστά. Πώς νιώθεις μέσα σε αυτό? Νιώθω υπέροχα και όπως είπα και πριν, ανυπομονώ πώς και τι να περπατήσω. Είναι τιμή για μένα και όσοι έχουν περπατήσει γενικά στο Fashion Week ξέρουν αυτό που περνάμε. Είναι τρομερό συναίσθημα. Είσαι αγχωμένος? Καθόλου. Ανυπομονώ. Είναι top. Ανυπομονούμε να σε δούμε. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σου. Δεν είναι πιο ωραία? Θέλω να σήμερα δηλώσω ότι με κοροϊδεύει ο φωτογράφος μας. και αυτός που θα φτιάξει το βίντεο, αλλά το πιστεύω επειδή φοράω φενήμια. Δείξτε λίγο, σε παρακαλώ. Το λιγότερο εκπαιδευτική, πραγματικά. Είσαι μια καρακοκλάρα. Δεν τις βλέπουμε καν τις υπόλοιπες. Ποιες είναι οι υπόλοιπες? Α, κάτι δεν τις βλέπω καν. Φενήμια.
Εδώ οι φίλοι μου, Fashion Icon εννοείται, όλες οι φίλες μου είναι. Πώς σου φάνηκε η επίδειξη? Εξαιρετική. Barbie next door. Είμαστε εδώ με την Κίμη. Κίμη νούμερο 1 βαθμίδα στη γειτονιά και Πάμε. Και φοράς φαινίμια. Μήπως, για κάνε μας ένα outfit check, Κίμη. Wow. Σοκ. Πώς για εδώ μια queen στα κόκκινα. Φίλο κορσές με έχει κάνει, έτσι ξέρεις, έχει μαζέψει τα πλευρά μου, δεν μπορώ να πνεύσω, περνάω τέλεια. Αλλά αυτός είναι ο σκοπός. δεν πειράζει. Να είναι σαν ένα hourglass. Πώς ήταν το show, πώς σου φάνηκε? Αχ, πολύ ωραία, οπότε θέλω να έρθω και νωρίτερα, πρόλαβα. Θα έρθουμε και στα δικά μου θα τη δείτε πρώτη σειρά, να ξέρετε. Πασαρέλα εδώ την κοπελιά. Εγώ θα ανοίξω το show. Το έχουμε συνεννοηθεί αυτό. Το έχουμε κλείσει, να ξέρεις. Έλα και το χέρι. Έκλεισε. Είμαστε εδώ στο Athens Fashion Week. Παίρνουμε μια συνέντευξη Και από τους... περνάμε πάρα πολύ ωραία. Με το Φενίμια, μαζί είναι. Πώς σας φάνηκε το show Κάθι Χέιντελς και Μάριος Τόγκος? Και συγχαρητήρια ναι, στο Μάριο Τόγκο. Συγχαρητήρια και στους δύο εξαιρετικές εμφανίσεις. Τι έχεις να πεις για το show? Το show εξαιρετικό, όπως και εσείς όλες ήταν εξαιρετικές και υπέροχες. Κάτι διαφορετικό. Διαφορετικά μοντέλα. Ήταν πάρα πολύ ωραίο. Καινούρια collection. Σας άρεσε δηλαδή? Ναι, μας άρεσε. Πόσο θα βαθμολογούσατε από το 1 μέχρι το 10? Το 11, το 11. Πάντα στην υπερβολή, όχι. 8 θα έλεγα. Και το Μάριο Τόκο 9. Εντάξει λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ για τη συνέντευξή σας. Ευχαριστούμε. Και θα τα πούμε. Εσείς είσαι και εντός θέματος. Εγώ είμαι πάντα εντός θέματος, σε παρακαλώ. Θα ήθελα να σε ρωτήσω πώς φαίνεται το outfit μου σήμερα. Είσαι πανέμορφη. Το φόρεμα είναι εντός θέματος όπως πάντα. Πολύ θηλυκό και σεξ. Η βαθμολογία? 10 με τόνο. Ευχαριστώ πολύ. Wow, τι κούκλα! Πω. Wow, κορίτσια, για να δω. Α, φανταστική. Πολύ ωραία. Λοιπόν, είμαστε εδώ με την Αναστασία. Θα ήθελα να μου πεις αρχικά τι φοράς σήμερα. Τι θα φορούσα σήμερα? Φαινίμια εννοείται. Κάνε μια στροφή να σε δούμε. Oh, wow. Νομίζω σου ταιριάζει απόλυτα αυτό το φόρεμα. Είμαστε μαύρες παγέτες, κουκλάρες εννοείται. Ταπεινές πάντα. Πώς φάνηκε το show? Λοιπόν, το show μου άρεσε πάρα πολύ. Είχε πολύ ωραία κομμάτια και ο χώρος μου άρεσε πάρα πολύ. Τι θα έβαζε σαν βαθμό, ας πούμε, από το 1 μέχρι το 10? Σαν βαθμό τη διοργάνωση, θες να σου πω, θέλεις να σου πω σαν βαθμό στα ρούχα που είδα? Ναι, σαν ρούχα. Λοιπόν, στα ρούχα θα έβαζα ένα 8. Δεν είναι ότι δεν μου άρεσαν τα ρούχα, απλά κάποια κομμάτια θεωρώ ότι τα έχω ξαναδεί, δεν είναι κάτι πολύ καινούριο. Τι ξεχώρισες από τη συλλογή? Μου άρεσε πολύ το άσπρο το φόρεμα, φορούσε Παναγιώταρου. Ναι, κάποια έτσι με παγέτα που ήταν... Ναι, αυτά τα λίγο πιο έξτρα μου άρεσαν εμένα, όχι τόσο τα πιο απλά. Έχω καταλάβει το στυλ σου νομίζω. Φαίνεται. Και σαν εμπειρία σου στο Fashion Week? Κοίτα, επειδή είναι η πρώτη φορά, δεν έχω μέτρο σύγκρισης, αλλά μου αρέσει, είναι πάρα πολύ ωραίο. Πολύ ωραίος ο χώρος. Θα ξαναρχόσουν δηλαδή? Εννοείται θα ξαναρχόμουν. Σε ευχαριστούμε πολύ, Αναστασία. Ελπίζω να έρθω και σε δικό σου σοου. Θα είναι την τιμή μου και ανυπομονώ πολύ. Φιλάκια! Είμαστε εδώ με το σχεδιαστή Μάριο Τόγκο, που μόλις παρουσίασε την καινούργια του συλλογή, η οποία είναι Dodging Rainbows. Και θέλω να μας πεις πώς σου φάνηκε όλη η εμπειρία αυτή στο Fashion Week. Είναι μια εμπειρία, εντάξει, ποτέ δεν απογοητεύει. Έτσι έρχεται ο κόσμος, σε βλέπει, σου λένε την άποψή του, τη σκληρή δουλειά που κάνεις, οπότε είναι κάτι ευχάριστο αυτό. Είσαι ευχαριστημένος από το τελικό αποτέλεσμα που παρουσίασες?
Είμαι πολύ ευχαριστημένος, αλλά πάντα υπάρχει περιθώριο βελτίωση. Αλλά μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η συλλογή που έκανα. Νομίζω είναι η καλύτερη μου. Αν μπορούσε να τη βαθμολογήσεις, πόσο θα έβαζες? Ξέρω ότι είναι τα δικά σου, οπότε προφανώς τα αγαπάς όλα, αλλά σε σχέση με τις προηγούμενες συλλογές σου, θεωρείς ότι είναι από τις αγαπημένες σου? Θεωρώ ότι είναι από τις αγαπημένες μου και την έβαζα η καλύτερη μέχρι τώρα. Νομίζω κάθε φορά αυτός πρέπει να είναι ο στόχος. Ωραία. Ναι, σωστά. Έχεις κάτι που θα έρθει σύντομα, που ετοιμάζεις? Δεν μπορώ να σου το πω αυτό. Πρέπει να μπείτε τώρα Μάριος Στόγκος εκεί Instagram και να μάθετε, να stay tuned, ας πούμε. Τέλεια, σε ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαστε εδώ με την Ιωάννα. και θα τη ρωτήσουμε αρχικά τι φοράει σήμερα. Μόνο φαινήμια, παιδιά. Μόνο. Πώς νιώθεις μέσα σε αυτό? Πάρα πολύ ωραία. Πέρασε επίσης πάρα πολύ ωραία στην πρώτη μου επίδειξη μόδας, όχι δικιά μου εννοείται. Για πες μας για την εμπειρία σου. Να έρθετε, σας το συστήνω. Είναι απίστευτη εμπειρία. Και όποιος θέλει να ασχοληθεί επίσης με τη μόδα, είναι απίστευτη εμπειρία να δει όλα αυτά. Πώς σου φάνηκε η επίδειξη? Πάρα πολύ ωραία. Τι ξεχώρισες από αυτήν? Τα άσπρα φορέματα. Τα νηφικά? Ναι. Μήπως έχουμε κάποια πρόταση γι' αυτό? Όχι, καμία δεν παντρευόμαστε. Α, απλά μας αρέσουν. Έχουμε μία προετοιμασία. Ναι, απλά μας αρέσουν. Τέλεια, ωραία. Πόσο θα έβαζες, ας πούμε, μία βαθμολογία Στο show ή στο φόρεμά σου? Σε όλο το show. Στο φόρεμά σου 12 στα 10. Σε όλο το show. Και στο show ένα 8. Οκ. Είναι παραπάνω. Είναι παραπάνω φορέματα. Θα ήθελες να συμμετέχεις σε μία πασαρέλα μελλοντική της Φαινήμια? Όχι. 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 Θα ήθελα μόνο να τα φορώ και να κάθομαι. Τίποτα άλλο. Εντάξει. Σε ευχαριστούμε πολύ, Ιωάννα. Είμαστε εδώ με τον Αγγιοποθητό. Wow, ονοματεπώνυμο. Θέλω να μας πεις πώς ήταν η εμπειρία σου στο Fashion Week. Ήταν υπέροχη. Ο Μάριος Στόγκος και η Κάθη Χέιντελς έκαναν ένα υπέροχο show. Σοκαριστικό. Το απόλαυσα πάρα πολύ. Πώς θα το βαθμολογούσες από το 1 μέχρι το 10? 10 στα 10. 10 στα 10, μάλιστα. Αυτό κάνεις εδώ. Τύπου κάνεις σε review σε άτομα. Ναι. Α, ναι, τύπου σοβαρά όντως. Γιατί εγώ κάνω καβλάτα τώρα σοβαρά απαντάω. Όχι, σοβαρό. Οκ. Θέλω να μου πεις τι ξεχώρισε από τη συλλογή. Ήταν ένα ψηλό παιδί, λίγο μελαχρινό. Α, νάτος! Αυτός! Τι ωραίο fit που φορούσε, ναι. Εντάξει, είναι όλα. Μάριος Στόγκος είναι και να είναι. Θα ήθελες να περπατάς κι εσύ? Ζήλεψες λίγο, πες. Πάρα πολύ, πάρα πολύ. Αν και άλλο το να τα φοράς και να περπατάς και άλλο να τα βλέπεις. Εσένα τι σ' αρέσει πιο πολύ, σαν μοντέλο? Και τα δύο. Μου αρέσει η μόδα, οπότε κάνω και τα δύο. Κατάλαβες, βλέπεις. Wow. Πώς ήταν η εμπειρία σου που περπάτησες? Όπως το είπα, ήμουν ανυπόμονος και είναι τρομερό συναίσθημα. Μου άρεσε πάρα πολύ. Ελπίζω να το απολαύσετε κι εσείς. Κάτσε, όντως ρωτάς σοβαρές ερωτήσεις στον κόσμο έτσι τύπου και είσαι. Δεν πιστεύει ακόμα. Δεν πιστεύω. Εγώ νομίζω είναι τύπου κάποιο σκετσάκι τώρα και καβλαντίζεται. Φαίνομαι για αρχάρια, μήπως? Όχι, όχι, απλά είσαι πολύ σοβαρή και μου φαίνεται περίεργο. Τύπου νιώθω όντως ότι μου κάνει. Σοβαρός όμως δεν είσαι. Ναι, είσαι και μισό. Βάλε ένα challenge στα παιδιά να κάνουν. Σε ποια παιδιά? Το κοινό μας. Ναι. Να κάνουν skincare routine. Αυτό θα έδινε σαν tips. Ναι. Ωραία. Γιατί σαν tip, γιατί είναι πολύ underrated στην Ελλάδα. Κάμεραμαν κάνεις, πλένεις τη μούρη σου. Όντως. Μπράβο, σοκαρίστηκα. Μπράβο. Βλέπεις, έχεις βρει σωστό κάμεραμαν. Τι γνώμη έχεις για την Next Door Barbie? Το καλύτερο κανάλι, ρε φίλε. Next Door Barbie εδώ. Είμαστε εδώ στο Athens Fashion Week, δεύτερη μέρα που θα σας πάρω μαζί μου να δούμε τους πιο ταλαντούχους σχεδιαστές στην Ελλάδα και θα περάσουμε τέλεια κάνοντας κριτική αυστηρά τα looks, έτσι να δείτε κι εσείς πώς είναι μια επίδειξη και το backstage γενικά με τα μοντέλα, τι συμβαίνει, τα σκάνδαλα. Γι' αυτό έλα μαζί μου σε αυτή την αξέχαστη εμπειρία που θα σου προσφέρω. Θα χάσουμε το show, τρέξε! Εντάξει, προλάβαμε. Όλα καλά.
εδώ να πάρουμε συνέντευξη από τον κόσμο. Τι άρεσε, τι ξεχώρισε και τι θα φορούσε. A few moments later. Πάμε έξω, θέλω να πάω στο μπάνιο οπωσδήποτε. Μας κλειδώσανε! Βέβαια, τέτοια θεότητα δεν θέλω να φύγει ποτέ, το ξέρω, αλλά παιδιά έχω και ανάγκες. Τέτοια ομορφιά λίγο θέλει να... Πάμε απ' την άλλη. Να σου πω, αυτό θα το πάρεις, εγώ στην τουαλέτα δεν το παίρνω, να ξέρεις. Πάμε Μύκονο. Θα κάνω πλεύση πορείας μόνο για μένα. Για την Next Door Barbie. Περίμενε, δώσε μου ένα λεπτό. Μας έσπασε η τυράντα, γιατί το κακό μάτι υπάρχει παντού, αλλά δεν το βάζουμε κάτω. Γιατί το κακό μάτι υπάρχει παντού. Έχουμε την καρφίτσα που θα μας σώσει αυτή τη στιγμή. Πάντα υπάρχει plan B στο plan A. Πάντα υπάρχει, ειδικά όταν είσαι και σχεδιάστρια. Προνοείς. Ρε, αυτό το μάτι δεν φεύγει ρε φίλε. Το φτιάξαμε! Γιατί η ομάδα είναι η καλύτερη. Εγώ δηλαδή. Καλησπέρα. Είμαστε εδώ με την Αμαλία και Ειρήνη. Θα ήθελα να μας πείτε δύο λόγια για το show που μόλις είδατε. Ήταν πάρα πολύ ωραίο, τρομερή κολεξιόν. Η Χρυσάνθη Φαρμάκη είναι πάρα πολύ καλή σχεδιάστρια. Μας άρεσε πάρα πολύ. Εγώ την κυρία Φαρμάκη την έχω ξαναπαρακολουθήσει. Είναι γενικότερα γνωστή μου, γιατί ένα από τα μοντέλα της είναι φίλη μου. Έχω ξαναπαρακολουθήσει το show της, ήταν φανταστική για ακόμα μια φορά. Δεν με απογοήτευσε καθόλου. Τι ξεχωρίσατε από το show που θα φοράγατε? Είναι πάρα πολλά και... Ήτανε πολλά για να ξεχωρίσω κάποιο. Στα Total Black. Total Black, σε κάθετη. Ωραία, τέλεια κορίτσια. Θα μας κάνετε και ένα outfit check, τι φοράτε σήμερα? Το παρτίνι είναι BSB, το καλσόν από τα Καλτσεντόνια, η μπλούζα είναι της γιαγιάς μου, παλιά, και φούστα νομίζω ότι είναι BSB και αυτή. Τα παπούτσια είναι από ένα thrift στην Αθήνα, το Piracy Vintage. Τέλεια. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, εγώ φοράω απλά ένα απλό συνολάκι από μια ιταλική μπουτίκ. Είναι η φούστα είναι M και το σακάκι είναι Pamela. Το μπλουζάκι είναι πλεκτό, πρέπει να είναι και αυτό Pamela ή Marella. Το τσάντα είναι Rico Coveri, τη λατρεύω. Τέλεια, ευχαριστούμε πάρα πολύ κορίτσια. Καλή συνέχεια. Όλα καλά. Έζησα model material, εμπειρία. Νιώθω πολύ μοντέλο, πώς να το πω. Ανθή, σ' αγαπώ. Την νούμερο 1 fashion model, Victoria's Secret, στον κόσμο όλο, Ανθή Βακηδάρη. Σ' αγαπώ. Ελπίζω κάποια μέρα, βασικά δεν θέλω να σε φτάσω, θέλω να σε ντύνω μόνο εγώ. Αχ, πάρα πολύ ωραία. Τέλεια. Ναι. Άλλο ένα show μαζί μου. Μόνο αποκλειστικά. VIP guest είμαστε. Καλησπέρα σας, είμαστε εδώ με το Θοδωρή και το Δημήτρη. Ωραία, και θέλω να μου πείτε τι φοράτε σήμερα. Στράτσο Ελευθερίου, πάνω κάτω. Όλο, εδώ λίγο στα outfit, τα συγκλονιστικά παρακαλώ. Πώς ήταν το show? Ήταν υπέροχο, όπως πάντα. Το παρακολουθούμε το στράτο πάντα. Καινοτόμος, πάντα.
Πολύ καλός. Για άλλη μια φορά. Τον ξέρω τον Στράτο χρόνια. Αυτό που ήθελε να κάνει το έκανε και μπράβο του. Πολύ ωραία συλλογή. Ξεχωρίσατε κάτι συγκεκριμένο που θα φοράγατε? Τα φοράμε. Φοράμε. Μας άρεσε, εμένα προσωπικά μου άρεσε πάρα πολύ το λευκό το σακάκι με το παντελόνι με τις πιέτες που φόρεσε ένα παιδί. Μου άρεσε πάρα πολύ η ιδέα με τις μπαλακλάβες με τα καρφιά και τα στρας. Και εγώ ενθουσιάστηκα. Και εξαιρετικά παπούτσια. Εξαιρετικά παπούτσια και αξεσουάρ. Και αξεσουάρ, πραγματικά. Πεθαίνω για τις μπότες με το σταυρό. Ναι. Και εγώ. Ωραία. Θα μας παραγγείλει 3 ζευγάρια. Εγώ 38 φοράω. 40. Ωραία. 44. Τέλεια. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ, παιδιά, που συμμετείχατε. Καλησπέρα. Είμαστε εδώ με τον Χρήστο. Καταρχάς, θα ήθελα να μας κάνεις ένα outfit check, γιατί είναι πολύ ωραία αυτά που φοράς σήμερα, συγκλονιστικά. Πολύ creative. Αυτό είναι after party, αυτό είναι Zara και αυτά είναι ίσως. Τέλεια. Λοιπόν, ποιο show παρακολούθησες Easy. και πώς σου φάνηκε? Πάρα πολύ ωραία. Μ' άρεσε πάρα πολύ, ναι. Τι ξεχώρισε από τη συλλογή? Κοίταξε, είναι αρκετά το στυλ μου γενικά. Και το ότι ήταν μαύρα, λίγο leather, λάμψεις. Ήταν 2-3 looks που φωτογράφησα και θα χρειαστώ. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Καλά, κι εγώ. Καλησπέρα σας. Είμαστε εδώ με την Αλιώνα. και καταρχάς θέλω να μας κάνει ένα outfit check, γιατί φοράει υπέροχο outfit. Παρακαλώ, από πού είναι? Η φούστα είναι Έλληνα σχεδιαστή, Γιώργος Ελευθεριάδης. Ναι. Τα τακούνια είναι Jimmy Choo. Έτσι, δείξτε μας λίγο, έτσι. Δώστα. Το μπλουζάκι είναι δεν θυμάμαι από πού. Τα κοσμήματα είναι δώρο. Η πρίκα. Και το ρολόι της Shot. Θέλω να μας πεις ποιο show παρακολούθησες. Παρακολούθησα το Easy, το οποίο ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον. Τελείως διαφορετικό design από ό,τι έχουμε συνηθίσει. Επιρροές από αρχαία Ελλάδα. Θα συμφωνήσω. Το οποίο ήταν πάρα πολύ inspirational και μου άρεσε πάρα πολύ σήμερα. Τι ξεχώρισε από τη συλλογή? Το design των ανδρών. Το συνδυάζει αρχαία Ελλάδα με κάτι contemporary μοντέρνο. Και συνδυάζει το στυλ πάρα πολλά χρόνια με το στυλ το οποίο θέλουμε να βάλουμε το σύγχρονο. Θα σ' άρεσε δηλαδή να το δεις στον δρόμο, να κυκλοφορούν άντρες με αυτά τα ρούχα? Είναι λιγάκι ιδιαίτερο, ωστόσο οτιδήποτε είναι ιδιαίτερο και δεν είναι το κλασικό φορεμένο, η μάζα που φοράει το τυποποιημένο ρούχο, θεωρώ ότι είναι ωραίο και έχει τη δικιά του μαγεία. Συμφωνώ κι εγώ. Be special, παιδιά. Να κάνει ο καθένας το στυλ του και όχι αυτό που ήθιστε και αυτό που είναι trend. Να δει αυτό που ταιριάζει και αυτό που ταιριάζει, αυτό είναι το δικό του trend. Συμφωνώ απόλυτα. Τέλεια, σε ευχαριστούμε πολύ, Αλιώνα. Thank you. Next Door Barbie και χάρηκα που είστε μαζί μου σήμερα. Subscribe, like, φιλάκια πολλά, γεια! Βαγγέλη, χτυπάει τηλέφωνο. Ποιος είναι? Η Next Door Barbie. Παιδί μου, όχι έτσι. Τέλος, δεν υπάρχει περίπτωση. Γύρνα κιόλας. Γύρνα κιόλας. Δεν φτάνει που μίλησα. Like, να κάνετε subscribe, να κάνετε share, να κάνετε comment, να ανεβάσετε Twitter, να ανεβάσετε Instagram story, να κάνετε καμπανάκι, να ανεβάσετε X story, να Snapchat story, να κάνετε να στείλετε email χωρίς email λέγεται, Gmail, Yahoo, Hotmail, και τα com και τα gr. Πάλι τα κλασικά μοντέλα, glamour, δεν ξέρω τι λέω. Είπες ενδιαφέρον σχεδιαστές, δεν ξέρω καν αν φταίει και γραμματικά, ξέρω, πες να είναι ενδιαφέροντες ή...